What is the word? Τις μουρνταριές. Άκουγες κακοήθειες που λέγανε οι μετριότητες εις βάρος μου. Και έβλεπα. Οφθαλμαπάτη. Απάτη απλώς. Oh my God, I nearly forgot it. Με συγχωρείς 2 λεπτά. Να σε βοηθήσω σε κάτι, θέλεις? Oh no, thank you, darling. Just a phone call. Ένα τηλεφώνημα θα κάνω μόνο. Τηλεφώνημα σε ποιον? Σε κάποιον. Μόνο το ξέρεις ότι ζηλεύω παράφορα. Απόψε ξαφνικά. Πάντοτε ζήλευα. Μόνα, αν υπάρχει κάποιος άλλος στη ζωή σου, δεν μου μένει παρά να αυτοκτονήσω. Κι όμως κάποιος υπήρξε στη ζωή μου after all. Έναν after all το συγχώρεσα. Άλλον after all δεν πρόκειται να συγχωρέσω. Oh, naughty boy. You want to kill yourself for me, so proud and Bill. In 2 minutes I'll be back. See ya, baby. Έχω και ένα λεξικό να κάνω τη δουλειά μου εδώ πέρα.